βαριά. Ωραία, ρίξε τα άστρο, ρίξε τα αστρώματα βαριά. Ρίξε τα στρώματα βαριά διπλά τα μαξίλα άρια διπλά τα μαξιλάρια. Ρίξε τα στρώματα βαριά διπλά τα μαξιλάρια διπλά τα μαξιλάρια. Ωραία, γιατί απόψε κουκλά μου. Ωε, γιατί απόψε κουκλά μου. Γιατί απόψε κούκλα μου μαζί θα παντρευτούμε, μαζί θα παντρευτούμε. Γιατί απόψε κούκλα μου μαζί θα παντρευτούμε, μαζί θα παντρευτούμε. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Καλές γιορτές και σε ένα με υγεία, να είμαστε καλά, χρόνια πολλά! Το Χριστίδι! Όχι, όχι μανάρα. Όχι, όχι μανάρα, τι θα γίνει απόψε. Ένας για σας παιδιά, ένας αητός καθότανε, μωρέ καθότανε. Ένας αητός καθότανε στον ήλιο και λιαζότανε, μωρέ λιαζότανε. Σας παιδιά και έτσι πάγε τα νύχια του, βρε τα νύχια του. Έτσι πάγε τα νύχια του, τα νύχοποδαράκια του, βρε ποδαράκια του. Από για σας παιδιά
από την περηφάνια του, βρε περηφάνια του. Χρόνια πολλά από τη Ρούμελη, κυρίες και κύριοι. Κυριακή στο χωριό. Είμαστε στην πανέμορφη Καστριώτισσα, στον Δήμο Καλλιέων. Είμαστε στο νομό Φωκίδας. Να περάσουμε καλά Χριστούγεννα. Μείνετε κοντά μας, Κυριακή στο χωριό. Σας περιμένουν πολλές εκπλήξεις εδώ στην Καστριώτισσα. Σε υψόμετρο περίπου 1300 μέτρα, στην όμορφη πλατεία, την Πλακόστρωτη, με τα ωραία πεύκα, πλατάνια και ούτω καθεξής. Τι κάνετε? Ωραία. Να σας στηθώ πρώτα-πρώτα. Ο Σύλλογος Απανταχού Καστριωτών σας καλωσορίζει και εγώ που έχω την τιμή να προεδρεύω, σας εύχομαι χρόνια πολλά σε εσάς και στο συνεργείο σας, στην ομάδα σας και χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Όλο τον Πάμε κόσμο. να πούμε ένα χρόνια πολλά, να τσουγκρίσουμε τα ποτήρια μας, να ζεσταθούμε. Έτσι, γιατί από ό,τι βλέπω θα το πάμε λαου-λαου. Λαου-λαου φαίνεται να πηγαίνει το πράγμα και εγώ σας θέλω δυνατούς, όχι αστεία, χρόνια σας πολλά. Χρόνια σας πολλά. Εδώ τώρα μας βλέπουν οι τηλεθεατές, βλέπουν την Καστριώτισσα, έχουν να μάθουν πολλά πράγματα για την περιοχή σας και θέλω να μου τα πείτε ωραία, δυναμικά, για να έχουν λόγο να έρθουν να σας γνωρίσουν από κοντά. Για συνεχίστε, Πρόεδρε, πόσοι κάτοικοι είστε εδώ? Εδώ το χειμώνα μένουν από 17 μέχρι 20 μόνιμοι κάτοικοι, το τονίζουμε αυτό, μόνιμοι κάτοικοι. Αλλά τους άλλους μήνες μετά από την Άνοιξη που έχει καλό καιρό, που δεν έχει χιόνια, που δεν έχει... γεμίζει το χωριό σχεδόν, ας πούμε, σιγά σιγά γεμίζει. Ναι. Τα παιδιά φύγανε. Εσείς μένετε εδώ. Εδώ μένω εγώ, γεννήθηκα εδώ και εδώ η δουλειά μου μένα τώρα που κάνω είναι μελισσοκόμος. Συνεχίζετε να εργάζεστε δηλαδή? Ασχολούμαι με τη μελισσοκομεία εδώ. Οι άλλοι κάτοικοι? Οι άλλοι κάτοικοι συνταξιούχοι, κτηνοτροφία, έχουν άλλος λίγα, άλλος πολλά πρόβατα, άλλος 20, άλλος 50 και ζουν εδώ στο χωριό και παρέα που είμαστε όλοι. Πριν πούμε περισσότερα πράγματα, θέλω να μου πείτε, το πρωί πήγατε στην εκκλησία? Πήγατε στην εκκλησία, Χριστούγεννα, πήγατε? Βεβαίως πήγαμε στην εκκλησία, όλο το χωριό δηλαδή, και οι 17 πήγατε? Οι 17 οι πάντες που είναι εδώ. Και όλοι οι υπόλοιποι που ήρθαν για την εκπομπή εδώ, Ωραία. Μια λοιπόν που είχαμε την ευκαιρία να εκκλησιαστούμε όλοι μαζί το πρωί, πάμε να γνωρίσετε και τον παπά, πάμε να δείτε πώς γίνεται η λειτουργία εδώ στην Καστριώτισσα και αμέσως μετά την εκκλησία ο κόσμος εδώ πηγαίνει για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Πάμε λοιπόν να δούμε όλα αυτά τα δρόμενα με την υπογραφή της Μαρίας της Ζαφυρίου. και εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Η γέννησή σου, Χριστέ ο Θεός ημών, ανέτειλε το κόσμο το φως της γνώσεως, εν αυτή γάρ ή της άστη λατρεύοντες, υπό αστέρος διδάσκοντο, σε προσκυνεί το ήλιο της δικαιοσύνης και σε γινώσκην εξ ύψους ανατολή. Κύριε δόξα σοι. Η Παρθένος σήμερον των υπερουσίων δείκτη και η το σπήλαιο το απροσίτο προσάγει, άγγελοι μεταποιημένων δοξολογούσι, μάγιδε μεταστέρος οδηγορούσι, δήμας γαρεγεννήθη παιδίων νέων, ο προαιώνων Θεός.
πολλά. Αμέσως μετά τη Θεία Λειτουργία των Χριστουγέννων συγκεντρωθήκαμε όλοι μαζί στην κεντρική πλατεία του χωριού για να αναβιώσουμε το έθιμο του πουρνοριού και να διώξουμε τα κακά πνεύματα. Χρόνια Το διώξαμε τώρα το κακό. Το διώξαμε το κακό. Έφυγε μακριά. Για έναν ολόκληρο χρόνο. Κατά την παράδοση, τα φύλλα της βελανιδιάς είχαν την ιδιότητα να κρατάνε το καλό πνεύμα. Οπότε κάθε χρόνο, τελειώνοντας η εκκλησία, πηγαίνοντας στα σπίτια, κρατούσαν ένα φρονάρι βελανιδιάς και το ρίχναν στη φωτιά. Με το τσιτσίρισμα έφευγαν τα κακά πνεύματα και έμεναν στο σπίτι τα καλά πνεύματα για όλη την επόμενη χρονιά. Το κάνατε δηλαδή στην πλατεία του χωριού για όλο το χωριό. Για όλο το χωριό και μετά στο σπίτι. Πηγαίνοντας στο σπίτι του, το έκανε το ίδιο στο τζάκι. Οπότε το κρατάμε αυτό για το σπίτι σας. Αυτό θα το κάνουμε στο Μιας σπίτι και έχουμε μας. το χριστουγεννιάτικο Βεβαίως, τραπέζι. βεβαίως. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλά Χριστούγεννα. Στα καλά, να είμαστε καλά. Άιντε καλώς τα καλώς τα μπιμπίλια μας. Καλώς τα μπιμπίλια μας που θα στη γειτονιά μας. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά. Πριν ξεκινήσουμε το ωραίο γλέντι, το παραδοσιακό, όπως κάνετε κάθε χρόνο τα Χριστούγεννα στην Καστριώτισσα, θα πρέπει να ξοπλίσουμε το κακό και του σπιτιού. Σιγά, σιγά. Χρόνια πολλά. Και να φύγουν τα κακά πνεύματα. Αφού το διώξαμε το κακό μακριά, έφυγε μακριά, τώρα είναι η ώρα για τραγούδι. Και κρασάκι, Τραγούδι, φαγητό, χρόνια πολλά και βέβαια ευχές για όλους. Χρόνια πολλά σε όλους, καλά Χριστούγεννα και καλά να περάσουμε. Χρόνια πολλά. Να πούμε και ένα τραγουδάκι. Βεβαίως. Καλή χαρμόσυνη ημέρα, χαρούμενη ημέρα σήμερα. Για ειδέστε το για δέστε τον αμαράτο, για δέστε τον αμαράτο, σε πηγούν φυτρώνει καλέ, φυτρώνει με για σας παιδιά, φυτρώνει με στα διστράτα, φυτρώνει με στα διστράτα, στις πετρές τα λιθάρια καλέ. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Καλές γιορτές και σε καλά! Παπαγιάννη. Καλό. Ποια άλλα τραγούδια λέγατε τέτοια μέρα, τα παλιά τα χρόνια? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Λεβέντικα τραγούδια. Ένα αυτό που θα πούμε τώρα. Πάνω στις ράχες τις ψηλές, λεβέντες μου που πάτε, σας βλέπω και ο Τσελίγκας, τα νιάτα του θυμάται. Τσελίγκα γέρο, Τσελίγκα
Ευτυχώς το χριστουγεννιάτικο τραπέζι είναι πάρα πολύ πλούσιο. Γιατί να μην πεινάμε. Εγώ πριν πάω, γιατί θέλω, Γρηγόρη, αν μου επιτρέπεις, να πάω σε ένα άλλο τραπέζι και να γυρίσω αργότερα. Αυτή η πίπα, συγγνώμη, έχει μέσα καπνό, γιατί... Είπανε χαλάει, ας πούμε, την εκπομπή και δεν έβαλα καπνό. Α, βέβαια, γι' αυτό. Αλλά ωστόσο ρουφάει. Είναι χειροποίητη. Εσείς τη φτιάξατε? Όχι, κάποιος φίλος μου τη δώρεσε. Ναι, την κλίτσα είναι ταιριαχτά, βλέπω. Βέβαια, εδώ χρειάζεται κλίτσα, γιατί έχει τη ρεματιά που χωρίζει τον ένα μαχαλά με τον άλλον. Πόση ώρα κάνετε για να πάτε από τον ένα μαχαλά στον άλλον? 10 λεπτά, 15, τι... τι είναι. Δεν είναι πολύ Γι' αυτό μακριά. κρατιέστε όλοι μια χαρά. Σας βλέπω μπαμπάτσικους. Μια χαρά σας βλέπω. Καλοπερνάτε, βέβαια καλοπερνάτε. Ήρθαμε κι εμείς εδώ να καλοπεράσουμε μαζί σας και με την ευκαιρία να σας γνωρίσουν και οι τηλεθεατές μας. Για να έρθω εδώ, να δούμε τι γίνεται με τον κόσμο που έχει έρθει για να γνωρίσει την περιοχή από κοντά. Να το και το ποτηράκι. Το ήπια κιόλας η κυρία Μπατζελή. Είχαμε τυπώσει τόσο πολύ περιμένοντάς σας και ήπιαμε λίγο κρασί για να ζεσταθούμε. Λοιπόν, ένα κρασί ακόμη εδώ. Για φέρτε μας. Κρασί, ωραία. Το οποίο είναι και εξαιρετικό. Να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσετε. Έχετε ξανάρθει στην περιοχή? Στην Καστριώτισσα δεν έχω έρθει. Έχω φτάσει μέχρι στην Παύλιανη, που είναι και τα μέρη μου, αλλά δεν έχω ανέβει προς εδώ. Πιστεύω όμως ότι είναι ένα από τα ωραιότερα μέρη που έχω δει της ορεινής Ελλάδος και νομίζω αποτελεί και φωτεινό παράδειγμα ιδιωτικής πρωτοβουλίας και σε συνδυασμό με τοπική αυτοδιοίκηση. Πιστεύω ότι είναι ένα πολύ όμορφο μοντέλο το οποίο όλοι μας πρέπει να έχουμε υπόψη μας για κάτι άλλο που θέλουμε να κάνουμε στην Ήπεθρο την ελληνική. Σας φαίνεται έτσι χριστουγεννιάτικο το περιβάλλον, υποθέτω, όπως και εμένα? Προφανώς είναι χριστουγεννιάτικο και είναι όλος ο κόσμος ο οποίος έχει μία ζεστασιά και βλέπεις ότι στην Ήπεθρο όταν έρχομαστε να δούμε πάλι τα έθιμα μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και από τα μέρη τα δικά μου, από τη Θειότιδα αλλά και από την επαρχία που είναι η Αφροδίτη, από τη Φωκίδα, ότι ο νέος κόσμος συμμετέχει και αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα, να φέρουμε ξανά τους νέους πάλι στα χωριά, διότι αυτή είναι η δύναμη. Δεν είναι μόνο οι 18 κάτοικοι, είναι οι 180 κάτοικοι, οι νέοι που θα έρθουν με τις παρέες τους να δούνε πώς ζούσανε τα παλιά χρόνια οι παππούδες, οι γιαγιάδες. Έχετε ένα δύσκολο τομέα εσείς μπροστά σας έτσι και να αντιμετωπίσετε αρκετά πράγματα. Μέσα λοιπόν από την εμπειρία που έχετε, γιατί διάβαζα και στο βιογραφικό σας ότι έρχεται αρκετή εμπειρία πάνω στο αντικείμενο που τώρα είστε υπουργός, πώς βλέπετε αυτή τη δυνατότητα ανάπτυξης τέτοιων περιοχών στο αγροτικό κομμάτι? Πώς θα μπορούσαμε να προσεγγίσουμε τους νέους και να τους επαναφέρουμε? Πιστεύω ότι οι νέοι συνειδητοποιούνται όταν τους μιλάς για μια ποιότητα ζωής και για ευκαιρίες τις οποίες έχουν να βρούνε στην επαρχία, στην Ήπεθρο, στην περιφέρεια. Διότι το σημαντικό από όλα είναι ο νέος να ξέρει τι θα συναντήσει. Όταν λοιπόν έρχεται έστω για μία επίσκεψη καταρχήν σε τέτοια μέρη όπως την Καστριώτισσα και σε άλλα χωριά τα οποία έχουν αναπτυχθεί, βλέπει ότι καταρχήν από τουριστικής πλευράς είναι χώρος υποδοχής, πολύ ζεστός και από την άλλη πλευρά σταδιακά οι νέοι της γύρω περιοχής αναπτύσσουν δραστηριότητες οι οποίες μπορούν να ενταχθούν σε αυτήν την αγροτουτουριστική, να το πω, δραστηριότητα. Ο αγροτουτουρισμός είναι το άλλο μισό της ελληνικής γεωργίας. Το μισό είναι η ποιότητα και η ανταγωνιστική γεωργία και το άλλο μισό της γεωργίας είναι ο αγροτουρισμός και η Ήπεθρος. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημά μας, να φέρουμε μια ισορροπία μεταξύ των δύο μερών της γεωργίας. Και νομίζω ότι θα το κατορθώσουμε, όχι γιατί εγώ έχω τόσο εμπειρία, γιατί ο ίδιος ο κόσμος, οι ίδιοι πολίτες, οι ίδιοι καταναλωτές, οι ίδιοι αστεί το θέλουν να το ζήσουν. Και να πω κάτι άλλο, ο αστός θέλει πλέον να αποκτήσει ένα μοντέλο το οποίο τα τρίμερά του να του δημιουργεί ένα ποιοτικό μοντέλο ζωής, ένα διαφορετικό τρόπο ζωής. Για να έχει ενδιαφέρον φυσικά να πάει. Έτσι η Ήπεθρος είναι για να δραπετεύσει καταρχήν ο αστός. Και εδώ είμαστε να το αντιμετωπίσουμε. Θα ζητήσω ευχές αργότερα από την Υπουργό. Έτσι να αλλάξω λίγο, θα σας δώσω το μικρόφωνο να με βοηθήσετε. Έχω την εντύπωση ότι πρώτη φορά εκλέγεστε, έτσι δεν είναι? Πρώτη φορά, ναι. Πώς σας φάνηκε, αλήθεια? Είναι μεγάλη ευθύνη και νομίζω πάνω απ' όλα αυτό, η αγωνία είναι η αγωνία της ευθύνης. Εσείς είστε από εδώ, από την Καστριώτισσα? Είμαι από την Άμφισσα και η καταγωγή της μητέρας μου από τη Σικιά, ένα χωριό
με ιδιαίτερα προβλήματα και ομορφιές και αυτό λίγο πιο μακριά από εδώ. Ωραία. Πριν πούμε κάποια πράγματα, θέλω τις ευχές σας. Τι εύχεστε για την καινούρια χρονιά που θα μας έρθει, Χριστούγεννα σήμερα? Χρόνια πολλά και πάνω απ' όλα υγεία. Υγεία σε κάθε σπίτι, γιατί είναι η μεγαλύτερη ευχή και καλύτερη ευχή που μπορούμε να δώσουμε σήμερα. Μετά θέλω να ευχηθώ δημιουργία. Ο κόσμος να έχει τη διάθεση της δημιουργίας. Να δει τα πράγματα θετικά, να βοηθήσουμε και εμείς αυτό, και οι υπουργοί και η κυβέρνηση, να δούμε τα πράγματα λίγο πιο θετικά, να κάνουμε βήματα μπροστά και να υπάρχει δύναμη της δημιουργίας σε κάθε σπίτι. Ναι. Πείτε μου και κάτι έτσι για το κομμάτι εδώ πέρα. Εσείς πώς το βλέπετε με την πρώτη αυτή ματιά του νεοεκλεγέντος βουλευτή? Ο τόπος μας είναι μοναδικός. Είναι ένας τόπος που συνδυάζει βουνό και θάλασσα σε μία ώρα. Η Φωκίδα είναι ένας πανέμορφος τόπος, μοναδικός τόπος. Η περιοχή εδώ, όπως είδατε, από Παύλιανη μέχρι Καναμένη Οξιά, είναι ένας τόπος ο οποίος μπορεί να γίνουν πολλά ενδιαφέροντα, μικρά πράγματα όμως. Δηλαδή πρέπει να είμαστε στη λογική ότι θέλουμε να προστατεύσουμε τον τόπο μας πρώτα απ' όλα, γιατί είναι, όπως βλέπετε γύρω σας, πανέμορφα δάση. Θέλουμε ήπια μορφής ανάπτυξης με σεβασμό στο περιβάλλον. Θέλουμε, και είναι μεγάλο βήμα και μεγάλο στοίχημα αυτό για μας, να κρατήσουμε την κτηνοτροφία ζωντανή στην περιοχή, που σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε πολλαπλά βήματα, όχι μόνο βοηθώντας την ίδια την παραγωγή, βοηθώντας τους ανθρώπους, έχοντας καλά σχολεία δίπλα τους, έχοντας καλά κέντρα υγείας δίπλα τους, ώστε να μπορεί η οικογένεια να μείνει στο χωριό και να μπορέσει ο νέος άνθρωπος να επενδύσει και να πει: μένω, έχω την κτηνοτροφία, αλλά έχω και την ποιότητα ζωής, αυτό που είπε και η Κατερίνα νωρίτερα. Έχω την ασφάλεια της οικογένειάς μου και να μπορώ να μείνω στην περιοχή. Ναι, αρκεί να φέρουμε πρώτα τους νέους ανθρώπους. Εκεί είναι το μεγάλο στίχημα, θα πρέπει να σας πω. Το μεγάλο στοίχημα έχει να κάνει με την επένδυση που δίνουμε σε κάθε τόπο. Ναι. Τι θέλω να κάνω σε κάθε τόπο. Τσουγκρότα ποτήρια, να πάω σε διαφημίσεις και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι. Βέβαια, Χριστούγεννα σήμερα, μείνετε κοντά μας εδώ στην Καστριώτισσα, να γνωρίσετε τον κόσμο και να περάσετε καλά.